Ωραία, για χαρά. Λοιπόν, παιδιά, βλέπουμε εδώ πέρα τώρα, είπαμε έτσι ένα σχηματικό διάγραμμα του ματιού. Βλέπουμε τον εξωτερικό εδώ χιτώνα, τον σκληρό, έτσι που γίνεται μετά ο κερατοειδής. Βλέπουμε εδώ τον πρόσθιο ραγοειδή χιτώνα με την ήριδα και το ακτινωτό σώμα που μετά μεταχωρεί στον οπίσθιο ραγοειδή χιτώνα που είναι ο χωριοειδής, ο χωριοειδής. Έτσι, απ' έξω ο σκληρός, μετά ο χωριοειδής και εδώ είναι ο αμφιβληστροειδής που μέσω του φακού που εστιάζει τις δέσμες της οπτικής σε διάφορες περιοχές του αμφιβληστροειδούς, εδώ μέσω του ιαλώδους σώματος και στην περιοχή εδώ του αμφιβληστροειδούς έχουμε την οχρά κοιλίδα και εδώ την οπτική φυλή από την οποία τα γαγλιακά κύτταρα περνάνε στο οπτικό νεύρο, ο λεγόμενος οπτικός δίσκος ή οπτική φυλή. Και λίγο προσοχή και εδώ πέρα, τον εμπρόσθιο θάλαμο και τον οπίσθιο θάλαμο. Κοιτάξτε λίγο τη θέση του οπισθίου θαλάμου μέσω εκεί πέρα της περιοχής αυτής. Έτσι πηγαίνει ο οπίσθιος θάλαμος, είναι ο χώρος αυτός πίσω, βλέπετε, πίσω από την ήριδα, έτσι, και μπροστά από το φακό και πληρείται από το υδαρές, από ένα υδαρές υγρό που το λέμε υδατοειδές υγρό. Ωραία. Αυτά λοιπόν θυμηθήκαμε λιγάκι την ανατομία του ματιού. Λοιπόν, να δούμε την πρώτη μας εικόνα. Είναι ένα παιδάκι 5 ετών, αγόρι, το οποίο εδώ και ένα χρόνο έχει ένα ιστορικό ότι βλάπτεται η όρασή του από το δεξί μάτι. Τώρα, στην εξέταση βλέπουμε ότι η κόρη είναι λευκή. Κάτι υπάρχει δηλαδή και δίνει στην κόρη μία λευκή όψη. Σε αυτό το μάτι, το δεξιό. Και τι υπάρχει? Υπάρχει μία λευκάζουσα μάζα, χωρίς έτσι την τυπική έτσι κόκκινη αντανάκλαση που προκύπτει από την οφθαλμολογική εξέταση και γίνεται εξόρυξη του οφθαλμού, έτσι, και μετά το χειρουργείο βλέπετε εδώ την... Α, βρε, εσείς είσαστε... Το βρήκατε αμέσως, μπράβο. Γίνεται η εξόρυξη του οφθαλμού και βλέπετε εδώ την μακροσκοπική εικόνα, έτσι. Οπότε να σκεφτούμε λίγο για τη διάγνωση, που ήδη χαίρομαι πάρα πολύ γιατί την έχετε βρει. Ποια γονιδιακή μετάλλαξη είναι παρούσα, την τυπική μικροσκοπική εικόνα, έτσι, αν είχαμε το μικροσκόπιο να εξετάσουμε τα νεοπλασματικά κύτταρα και πού θα περιμέναμε αυτός ο όγκος να δώσει μεταστάσεις. Λοιπόν, αυτός είναι, παιδιά, βλέπετε εδώ, ένας μεγάλος ενδοφθαλμικός όγκος, ο οποίος επεκτείνεται μέσα στο ιαλώδες σώμα και στον οπίσθιο θάλαμο. Όπως πολύ σωστά μου είπατε, είναι το ρετινοβλάστομα, το οποίο τι κάνει όταν πάει κανείς να δει τον βυθό του οφθαλμού, την οφθαλμοσκόπηση δηλαδή, προφανώς λόγω αυτού του όγκου δεν μπορεί να δει τον αμφιβληστροειδή. Και αυτός ο όγκος δίνει και την κάνει την κόρη του οφθαλμού όταν εξετάζουμε το μάτι να μοιάζει άσπρη. Έτσι. Όπως πολύ σωστά μου είπατε πάλι, η μετάλλαξη είναι στο ογκοκατασταλτικό γονίδιο του ρετινοβλαστόματος. Τα ρετινοβλαστόματα που απαντούν σε νεαρή ηλικία είναι συνήθως οικογενή και αμφωτερόπλευρα. Γιατί υπάρχει ήδη μία κληρονομούμενη γαμετική μετάλλαξη στο ένα γονίδιο, στον έναν αλληλόμορφο και μετά υπάρχει και το δεύτερο χτύπημα στον υπολοιπόμενο γονίδιο που πάβει έτσι να είναι φυσιολογικό, οπότε οι όγκοι αυτοί εμφανίζονται πρώιμα στη ζωή που έχουν αυτό το πρότυπο της κληρονομικότητας. Έτσι, στη μετάλλαξη που οδηγεί στην αδρανοποίηση του ογκοκατασταλτικού γονιδίου του ρετινοβλαστόματος. Πάρα πολύ σωστά. Η θεωρία των δύο χτυπημάτων, φίλε μου. Έτσι. Τώρα, αν το βλέπουμε, παιδιά, αυτό στο μικροσκόπιο, ανήκει στην κατηγορία των όγκων από μικρά στρογγυλά βασίφυλλα κύτταρα. Μικρά στρογγυλά βασίφυλλα κύτταρα. Είναι η μικροστρογγυλοκυταρική όγκη της παιδικής ηλικίας και μάλιστα αυτοί οι όγκοι κάνουν μια διάταξη ιστολογικά σε ρόδακες, σε ροζέτες. Τώρα για μεταστάσεις,
Μπορεί να πάμε στον εγκέφαλο να δώσει μετάσταση στο ρετινοβλάστομα ή στο μυελό των οστών, όχι τόσο συχνά στον πνεύμονα, έτσι, σε ό,τι αφορά τη μεταστατική του διασπορά. Αυτό λοιπόν ήταν ένα σπάνιο νεόπλασμα που ξεκινήσαμε τη μελέτη μας και πάμε τώρα σε ένα άλλο νεόπλασμα που αφορά σε έναν άντρα 53 ετών που για ένα χρόνο επηρεαζότανε, μειωνότανε η όρασή του από το αριστερό μάτι και ξαφνικά έχασε όλη του την όραση από αυτό το μάτι. Βλέπουμε πάλι την εξόρυξη που έκανε, που βγήκε έτσι το μάτι, έτσι έγινε μια χειρουργική επέμβαση και θα προσπαθήσουμε τώρα να βάλουμε τη διάγνωση. Μπράβο. Μπράβο, πολύ σωστά. Για πείτε μου που το καταλάβατε. Εξαιρετικά, μπράβο παιδιά. Πώς το καταλάβατε ότι είναι μελάνωμα? Γιατί εσείς θα με εκπλήσετε πολύ ευχάριστα. Πώς το καταλάβατε αυτό, από το χρώμα του, Θα μπορούσε να βοηθήσει. Να δούμε λοιπόν αυτό το μελάνωμα, από ποιο σημείο του οφθαλμού εξορμάται, ποια έτσι απότομη επιπλοκή, μπράβο, ποια απότομη επιπλοκή μπορεί να κάνει και πού θα μπορούσαν να ανοιχνευτούν μεταστάσεις από αυτόν τον όγκο, έτσι. Λοιπόν, είναι ένα ενδοοφθαλμικό μελάνωμα που σχεδόν γεμίζει έτσι πάλι τον οπίσθιο. Βλέπετε εδώ τι γίνεται, δείτε το χρώμα του. Έτσι γεμίζει πάλι τον οπίσθιο θάλαμο και υπάρχει και αυτό το σκούρο καφέ χρώμα λόγω της χρωστικής της μελανίνης. Λοιπόν, τα οφθαλμικά μελανώματα είναι όταν απαντούν, δεν είναι κάτι το συχνότερο όγκος, αλλά όταν απαντούν, απαντούν σε ενήλικες και κυρίως παιδιά εξορμώνται από τον χιτόνα των. Ξέρουμε από ποιον χιτόνα εξορμάται συνήθως το μελάνωμα. Από τον ραγοειδή χιτόνα, έτσι. Τον ραγοειδή χιτόνα που τον είπαμε και στην αρχή. Να δούμε πάλι εδώ την διαφάνειά μας, έτσι. Ο ραγοειδής χιτόνας, ο πρόσθιος που έχει την ήρυτα και το ακτινοτό σώμα. Και μετά ο πίστιος ραγοειδής που λέγεται και χωριοειδής. Μάλιστα. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η τυπική θέση που εξορμάται ένα μελάνωμα, έτσι, από το ραγοειδή χιτόνα του οφθαλμού και φυσικά μπορεί να προκαλέσει σαν επιπλοκή αναπτυσσόμενος όγκος, τι μπορεί να πάει να κάνει, να κάνει αποκόλληση του αμφιβληστροειδούς. Και φυσικά οι μεταστάσεις στα μελανώματα μπορεί να είναι και αιματογενείς, όπως πάρα πολύ σωστά, μπράβο παιδιά που μου το λέτε, η συνήθις αιστεία είναι σε ένα μελάνωμα, μπορεί να πάει παντού φυσικά, αλλά μία θέση χαρακτηριστική που δίνει μετάσταση είναι το ύπαρ. Τι να πω, είστε απίθανοι. Μπράβο. Με βοηθάτε πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Πάμε τώρα εδώ. Να δούμε τώρα εδώ τι βλέπει ο οφθαλμίατρος, έτσι, σε αυτή την οφθαλμοσκόπηση που κοιτάζει το βυθό. Για να δούμε. Το κυτρινοπό, αυτό που βλέπαμε πριν, για να δω ποιο λέτε κυτρινοπό, είναι αυτό κάτω, πρέπει να είναι από το υαλόδες, έτσι, το υαλόδες σώμα. Για να δω. Καθίστε, παιδιά, να το δούμε τώρα λίγο αυτό. Μη μου τα βρίσκετε κιόλα. Τα βρίσκετε κιόλα έτσι και λες και είστε ειδικευμένοι οφθαλμίατροι, γιατί θα με τρελάνετε σήμερα. Λοιπόν, για να ακούσουμε προσεκτικά το ιστορικό, μη βιάζεστε. Λοιπόν, εδώ είναι μια γυναίκα 54 ετών που έχει έτσι πρόβλημα στην όρασή της, χειροτερεύει η όρασή της για 5 χρόνια. Έχει έτσι μια ανώμαλη απώλεια στα οπτικά πεδία, όταν γίνεται έτσι μια αντικειμενική μέτρησή τους από τον οφθαλμίατρο και ένα ενδιαφέρον στοιχείο από τον ορό είναι η τιμή της γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης, της αιμοσφαιρίνης α1C, όπως λέγεται, που η τιμή αυτή είναι 9%, ενώ φυσιολογικά η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη πρέπει να είναι κάτω από 6%. Μήπως μπορούμε να σκεφτούμε ποιο νόσημα μπορεί να σχετίζεται με το πρόβλημα στην όραση, βεβαίως, και των δύο οφθαλμών. Το πρόβλημα είναι ο διαβήτης. Και ακριβώς λόγω του διαβήτη υπέστη αυτή η γυναίκα ένα έμφραγμα του μυοκαρδίου πριν ένα χρόνο. Προφανώς πέρασε πια από το επίπεδο της επάρκειας των ιστρογόνων στην εμμηνόπαυση, οπότε πλέον δεν είχε την προστασία για το έμφρακτο, το έμφραγμα του μυοκαρδίου και το υπέστη.
στην ηλικία των 54 ετών και βλέπουμε, παιδιά, εδώ το βυθό του ματιού κατά την οφθαλμοσκόπηση, όπως πάρα πολύ σωστά μου λέτε, την μικροαγγειοπάθεια. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν, παιδιά. Είπαμε ότι η σχετικά πρώιμη ηλικία του εμφράκτου και η υψηλή γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, το έμφρακτο μπορεί να οφείλεται σε μια έτσι προχωρημένη αθυροσκλήρυνση, που και αυτή ταιριάζει πάρα πολύ με τον σακχαρώδη διαβήτη, όπως και η αυξημένη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Εδώ, παιδιά, βλέπουμε τη διαβητική άμφιβλη στροειδοπάθεια στη λεγόμενη προπαραγωγική της φάση και, όπως πάρα πολύ σωστά μου γράψατε, σε αυτό το στάδιο έχουμε τη μικροαγγειοπάθεια που σχετίζεται με απώλεια των περικυτάρων και σχηματισμό ανευρισματίων και μεταβολών στη βασική μεμβράνη. Και σαν αποτέλεσμα όλων αυτών υπάρχει ίδημα. Επιπρόσθετα υπάρχουν έτσι και εξιδρώματα στον άμφιβλη στροειδή, είτε υπό τη μορφή έτσι μαλθακών μικροεμφράκτων. Για δείτε εδώ, αυτά εδώ, για προσέξτε εδώ πέρα, είτε κάποια εξιδρώματα τα οποία τα βλέπετε εδώ πέρα είναι έτσι αρκετά σκληρά, κυτρινίζοντα, κυρώδη, έτσι. Μάλιστα, γιατί αυτά αποτελούνται από εναποθέσεις πρωτεϊνών του πλάσματος και λιπιδίων. Γι' αυτό είναι έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν έχουμε μια μικροαγγειοπάθεια. Περίμενε λιγάκι να δούμε το επόμενο περιστατικό και απλώς αν είναι να κρατάμε λίγο, παιδιά, τις απορίες για το τέλος. Μην με βομβαρδίζετε με τις απορίες, γιατί όπως είπαμε έχω ένα μειονέκτημα και χάνω τον ιρμό της σκέψης μου και δεν μπορώ να παρακολουθήσω καλά μετά τι σας λέω. Θα το δούμε αυτό. Για να δούμε όμως και την άλλη μας περίπτωση. Για να δούμε τώρα και εδώ. Που εδώ νομίζω θα δούμε αυτό που με ρωτάτε, συνάδελφε. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε έναν άντρα 60 ετών, η όραση του οποίου χειροτερεύει για τα τελευταία 6 χρόνια και αυτό επιδεινώνεται έτσι ταχαίως το τελευταίο τρίμηνο. Αν κάνουμε τη γλυκόζη νηστικός το πρωί, έτσι, σε νηστεία δηλαδή, η γλυκόζη είναι 200 μιλιγκράμμα αναντιέλ, ενώ φυσιολογικά πρέπει να είναι κάτω από 110 μιλιγκράμμα αναντιέλ. Και εδώ βλέπετε, παιδιά, την εικόνα του βυθού του οφθαλμού του, έτσι, την εικόνα του βυθού του οφθαλμού του κατά την οφθαλμοσκόπηση. Πάλι ποιο είναι το υποκείμενο νόσημα, να περιγράψουμε τα ευρήματα εδώ, τα οφθαλμοσκοπικά, και ποια απότομη επιπλοκή μπορεί να συμβεί. Προφανώς έχουμε τον διαβήτη και πάλι, έτσι, τον σακχαρώδη διαβήτη, και να αυτό που μου γράψετε, γιατί εδώ είναι η υπερπλαστική άμφιβλη στροειδοπάθεια η διαβητική, όπου όλα αυτά εδώ που φαίνονται, προσέξτε τα, όλα αυτά εδώ είναι νέο αγγείωση. Έτσι, δηλαδή υπάρχει αγγειογένεση μικρών αγγείων κοντά στην περιοχή της οπτικής θύλης. Της οπτικής θύλης, εκεί δηλαδή που είναι ο οπτικός δίσκος που θα ξεκινήσει το σημείο, δηλαδή είναι αυτό, η οπτική θυλή, όπου οι άξονες των γαγγλιακών κυττάρων εξέρχονται από τον οφθαλμό, σχηματίζοντας το οπτικό νεύρο. Ωραία. Τώρα, αυτά τώρα τα πολύ μικρά νεοαγγεία πηγαίνουν και μεγαλώνουν προς την περιοχή του ιαλόδους υγρού και είναι επιρρεπή στο να αιμορραγήσουν. Οπότε τι μας κάνουνε αιμορραγίες στο ιαλοειδές υγρό, και έτσι το αποτέλεσμα, όταν υπάρχουν αιμορραγίες στο ιαλοειδές υγρό, τι εμποδίζεται όταν συμβαίνουν αιμορραγίες μέσα. Βεβαίως, αυτό εμποδίζει την όραση, έτσι, κλείνει την όραση. Και συμβαίνει λοιπόν ένας πολλαπλασιασμός, τώρα για να δούμε μια ξαφνική επιπλοκή, ναι, πολύ σωστά, μια ξαφνική επιπλοκή που μπορεί να γίνει, είναι ένας πολλαπλασιασμός και νοαγγειακού αλλά και γλυακού ιστού που επακολουθεί, και όταν αυτό αρχίσει και συμπίπτουν αυτά τα στοιχεία, πάλι υπάρχει ένας κίνδυνος για αποκόλληση του
αμφιβληστροειδούς χιτώνα. Είδαμε λοιπόν εδώ, παιδιά, τα δύο στάδια της διαβητικής αμφιβληστροειδοπάθειας. Εδώ το μη, το προπαραγωγικό στάδιο, το προπαραγωγικό, και εδώ το στάδιο το παραγωγικό, το υπερπλαστικό, αν θέλουμε να το πούμε. Το παραγωγικό, ας το πούμε καλύτερα. Εδώ με την νεοαγκιογένεση. Πολύ ωραία. Οπ, μα τι λέτε να είναι αυτό το μικροσκόπιο όταν το βλέπουμε έτσι? Τι νομίζετε ότι είναι? Τι δείγμα είναι αυτό που σας δείχνω, παιδιά, εδώ στο μικροσκόπιο, που έχει έτσι αυτή την εικόνα? Λέτε να είναι ιστολογικό αυτό? Τι νομίζετε ότι είναι? Βεβαίως κυταρολογικό. Είναι ένα λοιπόν κυταρολογικό επίχρησμα. Για να δούμε τώρα τι είναι αυτό εδώ το πραγματάκι. Αλλά πάνω απ' όλα, ποτέ δεν βλέπουμε το μικροσκόπιο αν δεν ακούσουμε το ιστορικό. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ λοιπόν? Είναι ένα κοριτσάκι νήπιο, 4 ετών, και εδώ και ένα μήνα στο δεξί του μάτι αισθάνεται ενοχλήσεις. Και όλο και το τρίβει, όλο και το τρίβει, και μάλιστα φαίνεται διωγγωμένος εκεί πέρα. Η περιοχή εκεί του επιπεφικότα προς τον άνω ταρσό, η περιοχή του επιπεφικότα προς τον άνω ταρσό, φαίνεται να είναι διωγγωμένη, γιατί έχουν μαζευτεί λεμφοζίδια, έτσι, συλλογές λεμφοκυτάρων. Και τι κάνουμε τώρα εκεί? Πάμε εκεί στον επιπεφικότα και κάνουμε έτσι ένα ξύσιμο και παίρνουμε ένα κυταρολογικό υλικό, το οποίο του κάνουμε το επίχρησμα που βλέπετε εδώ, που το έχουμε βάψει με τη χρώση γύμσα, που είναι μια συνήθις χρώση που κάνουμε στα κυταρολογικά επιχρήσματα, έτσι όταν τα παίρνουμε με αυτό το ξύσιμο που κάνουμε. Οπότε, για να δούμε τώρα ποια διάγνωση είναι αυτή, τι επιπλοκή μπορεί να γίνει όταν έχουμε μια χρόνια λίμωξη, γιατί όπως έχετε καταλάβει, αφού λέμε ότι ήταν κάτι και το έτριβε και τα λοιπά, και διωγγωμένη περιοχή, εντάξει, καταλαβαίνετε ότι παίζει ένας λοιμώδης παράγοντας, ακριβώς, όπως μου το λέτε πάρα πολύ σωστά. Βέβαια, ακριβώς. Να δούμε όμως τώρα πώς μας βοήθησε η κυταρολογική εξέταση να καταλάβουμε και το αίτιο. Γιατί αυτό εδώ πέρα τώρα, το υλικό το κυταρολογικό, δείχνει ένα το λεγόμενο ενδοκυταροπλασματικό, βλέπετε εδώ, παιδιά, στοιχειώδες σωμάτιο. Έτσι λέγεται αυτό και δηλώνει τη λίμωξη από τα χλαμίδια του τραχώματος. Το τράχωμα λοιπόν είναι αυτό που είναι μια χρόνια προοδευτική λίμωξη στο μάτι και τελικά απολύγει στο στάδιο της τριχίασης. Και τότε τι γίνεται, παιδιά, σε αυτό το τελικό, ας πούμε, στάδιο? Το βλέφαρο γυρνάει προς τα μέσα και έτσι οι βλεφαρίδες πηγαίνουν και προσκρούν πάνω στον επιπεφικότα. Τον τραυματίζουν λοιπόν περαιτέρω και ουλοποιείται η περιοχή εκεί του επιπεφικότα και μπορεί να γίνει θόλωση στον κερατοειδή, έτσι, και ακόμα και ύφλωση σε μια παραμελημένη περίπτωση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι για τη θεραπεία των χλαμιδίων χρειάζεται μια αντιβιωτική θεραπεία, για παράδειγμα αζιθρομικίνη, που θα μπορέσει να το ελέγξει το τράχωμα, έτσι. Και καμιά φορά χρειάζεται και χειρουργική στο βλέφαρο όταν πια έχει φτάσει στο απότατο στάδιο αυτό της τριχίασης. Της τριχίασης που μπαίνει, γυρνάει μέσα δηλαδή. Γυρνάει μέσα το βλέφαρο και προσκρούν οι βλεφαρίδες, όπως είπαμε, στον επιπεφικότα με περαιτέρω τραυματισμό. Τώρα, κάποιοι παράγοντες που μπορεί να ευνοήσουν αυτή τη λίμωξη είναι πτωχή υγιεινή, να λείπει από την περιοχή έτσι καθαρό νερό για να πλένει κανείς τα χέρια και το πρόσωπό του, μπορεί να οδηγήσουν λοιπόν σε αυτή την σοβαρή λίμωξη, έτσι, από τα χλαμίδια του τραχώματος. Μπορεί να ήταν το νερό μολυσμένο, δεν ξέρει σε τι συνθήκες ζούσε κτλ. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο. Τι έχουμε τώρα εδώ, σε αυτή την εικόνα δεξιά? Έχουμε μία γυναίκα 27 ετών που έχει εδώ και μια μέρα, ιστορικό βραχή δηλαδή, έτσι ένα θαμπωμένη όραση, ένα θάμβος της όρασής της από το δεξί μάτι. Παράλληλα όμως έχει και πόνο, φωτοφοβία, δεν αντέχει το φως, και υπερβολική δακρύρια, πολλά δάκρυα, έτσι. Και όλα αυτά κάτι μας δηλώνουν, έτσι. Έχει το πόνο, τον ερεθισμό που προκαλεί προφανώς δάκρυα, άρα και εδώ σκεφτόμαστε ότι προφανώς είναι μια βλέφαροεπιπεφικίτιδα. Και όταν την εξετάσουμε πολύ προσεκτικά,
βλέπουμε έτσι κάτι φυσαλίδες στο δέρμα των βλεφάρων. Μια λίμωξη λοιπόν με φυσαλίδες. Για να μπορέσουμε να τη μελετήσουμε καλύτερα, κάνει μια εξέταση έτσι με σχισμοειδή λιχνία, με φθορίζον φως, και προκύπτει αυτό εδώ πέρα το έβριμα, που είναι έτσι σαν δεντράκι κατά κάποιο τρόπο, το βλέπετε αυτό, έτσι με τις φυσαλίδες εκεί στην περιοχή βλεφάρου και επιπεφικότα. Μήπως έχετε καμιά ιδέα ποιος μπορεί να είναι αυτός ο λοιμώδης παράγοντας? Εδώ τι έγινε? Μπήκε η φθορίζουσα χρωστική στην επιφάνεια του ματιού και πηγαίνει και συλλέγεται, δείτε εδώ παιδιά και εδώ κάτω, στην κορφή και στο κάτω μέρος των ορίων του επιπεφικότα. Αλλά εδώ βλέπετε την αλλίωση πως διαγράφεται με τη χρωστική αυτή, έτσι, την φλουοροσεΐνη, και είναι έτσι μια σαν έτσι δενδρυτικού, μια δενδρυτική μορφολογία έχει αυτή η αλλίωση, έτσι, και είναι φυσικά στο επιθύμιο. Σε ποιο χιτώνα μιλάμε εδώ πέρα που έχει γίνει εδώ η βλάβη? Ποιος χιτώνας είναι αυτός? Κερατοειδής, έτσι, μπράβο, κερατοειδής. Τίποτα με φυσαλίδες? Έχετε καμιά σκέψη? Για σκεφτείτε με φυσαλίδα τι μπορεί να είναι, έτσι, και να έχεις δακρύρια, να το τρίβεις εκεί πέρα την περιοχή συνέχεια. Ποιος λοιμώδης παράγοντας λέτε να είναι? Πάει πουθενά το μυαλό σας? Έτσι, αυτή η κερατίτιδα, έτσι, αυτή η λίμωξη του κερατοειδούς, κάποιος ιός, μήπως μπορείτε να σκεφτείτε, κάποιος ιός που κάνει έτσι φουσκάλες? Μπράβο, μπράβο συνάδελφε. Δεν ξέρω αν θες να γίνεις οφθαλμίατρος ή δερματολόγος. Πάρα πολύ σωστά. Δεν ξέρω γιατί είναι τυχαίο, αλλά το βρήκανε κοπέλες. Μπράβο, τον έρπιτα. Βέβαια, είναι η ερπιτική κερατίτιδα από τον απλό έρπιτα. Έτσι, λίμωξη λοιπόν, απλό έρπιτα. Και αυτό το έλκος που βλέπετε, παιδιά, εδώ, το έλκος εδώ, στον κερατοειδή, μπορεί να σπάσει διαμέσου, δηλαδή να πάει μέσα πια στο βολβό, να σπάσει αυτό το πράγμα μέσω του κερατοειδούς, να ανοίξει δηλαδή, να μπει μέσα στον βολβό. Οπότε πρέπει σύντομα να αντιμετωπιστεί αυτό, έτσι, να αντιμετωπιστεί. Και βέβαια η λίμωξη, η ερπιτική λίμωξη του ματιού μπορεί να υποτροπιάσει, έτσι. Είδαμε λοιπόν δύο λοιμώδη αίτια που προσβάλλουν την περιοχή, τις περιοχές που είδαμε, τα χλαμίδια του τραχώματος και τον ιό του απλού έρπιτα. Ωραία. Οπ, για να δούμε τώρα εδώ τι έχουμε. Είναι ένας υπερήλικας, όπως θα περιμέναμε λογικά, με αυτή την εικόνα που εδώ και 8 χρόνια αρχίζει πάλι να ανώδυνα, χωρίς να πονάει, έτσι, μπράβο, πάρα πολύ ωραία, χωρίς να πονάει, να δυσκολεύεται στην όρασή του, και κατά την εξέταση του οφθαλμού βλέπουμε αυτήν εδώ την εικόνα. Η διάγνωση ήδη μου την έχετε βρει, τη διάγνωση. Να δούμε τι επίδραση θα έχει αυτό στα οπτικά πεδία και πώς μπορεί να αναπτυχθεί αυτή η διάγνωση, έτσι. Λοιπόν, εδώ παιδιά τι είναι αυτό? Αυτό είναι ο κρυσταλλικός φακός, που φυσικά εδώ πάσχει. Ο φακός είναι μια διαφανής, έτσι, φυσιολογικά διαφανής ελαστική δομή πίσω από την ήριδα, μέσω της οποίας το φως εστιάζεται στον αμφιβληστροειδή. Τι έχουμε λοιπόν? Έχουμε τη θόλωση, τι βλέπετε λοιπόν? Τη θόλωση του φακού, του οφθαλμού, και αυτό είναι ο καταράκτης, όπως πολύ σωστά μου είπατε. Και εκείνο που θα επηρεαζόταν πρώτα, γιατί αυτό έτσι όπως αρχίζει ο καταράκτης σταδιακά και επεκτείνεται, εκείνο που θα επηρεαζόταν πρώτα λέτε να είναι ποιο? Το κέντρο του οπτικού πεδίου, έτσι. Το κέντρο του οπτικού πεδίου θα ήταν εκείνο που θα θόλωνε πρώτα. Και αυτή τώρα γιατί γίνεται αυτό το θόλωμα που βλέπετε εδώ, αυτή η θόλωση, είναι μια σειρά από γεγονότα. Ξεκινάνε έτσι στον φλοιό, ας πούμε, του φακού, γίνεται μια αραίωση, μετά μια ρευστοποίηση των κυττάρων του φακού, και αυτό οδηγεί σε έναν κατακερματισμό των ινών του φακού και έτσι εξοκυτάριο σχηματισμό κάποιων σφαιριδίων.
Και στον πυρήνα μετά, αυτά είπαμε είναι από το φλοιό του φακού. Μετά στον πυρήνα του φακού υπάρχει μια προοδευτική αύξηση σε αδιάλυτες πρωτεΐνες που οδηγούν στη σκλήρυνση, γίνεται σκληρός και μάλιστα καμιά φορά αποκτά έτσι και μια καφετίζουσα παθολογική, έτσι μια δυσχρωμία. Αυτός λοιπόν είναι ο καταράκτης. Την εικόνα την αριστερή. Ο γεροντικός εν προκειμένου, και υπό κάποιες άλλες περιπτώσεις μπορεί να εμφανιστεί και σε νεότερες ηλικίες, όπως θα μάθετε εν καιρό, με το καλό σε 3 χρόνια που θα ασκήσετε, θέλω να πιστεύω, υπό σωστές συνθήκες στην οφθαλμολογία και που όπως και με τα άλλα ειδικά μαθήματα που θα κάνετε θα μπορείτε, ελπίζω, να ανατρέχετε, να έχετε τη διάθεση να ανατρέξετε σε αυτά τα περιστατικά που λέμε τώρα, που τα προσεγγίζουμε έτσι προκαταρκτικά, για να μπορέσετε να τα εμπεδώσετε καλύτερα με τις γνώσεις, τις κλινικές που θα έχετε αποκτήσει. Πάμε τώρα στο επόμενο. Α, εδώ τι έχει πάει. Για να δούμε τι είναι αυτό εδώ. Πώς αναπτύχθηκε αυτό εδώ. Για να δούμε το ιστορικό. Λοιπόν, εδώ είναι ένας άντρας 69 ετών που έχει για 18 μήνες έτσι μια προοδευτικά αυξανόμενη αλλίωση στον σκληρό. Στον σκληρό χιτώνα, έτσι. Στον σκληρό χιτώνα. Μάλιστα. Και πλέον η αλλίωση αυτή έχει αρχίσει σιγά σιγά και μπλέκει και την όρασή του. Επηρεάζει και την όρασή του. Τι να είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Πώς θα το λέγαμε αν δεν είχε εμπλοκή ο κερατοειδής χιτώνας, πώς μπορεί να αναπτυχθεί μια τέτοια αλλίωση και γιατί θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια εξέλκωση στον κερατοειδή. Λοιπόν, αυτό παιδιά εδώ είναι το λεγόμενο πτερύγιο. Δείτε το. Έτσι, το πτερύγιο είναι, αυτό παιδιά είναι μια περιοχή ελάστωσης και βασίφυλης εκφύλησης στο κολαγόνο έτσι της ιδίως, της κύριας ουσίας. Τώρα, εάν δεν εμπλέκεται ο κερατοειδής χιτώνας, υπήρχε όρος, να το πει αυτό το πράγμα, όρος πιμελίσκη. Πιμελίσκη. Και τώρα τι γίνεται εδώ πέρα, πώς αναπτύσσεται τώρα αυτό το πράγμα. Έτσι αυτή έτσι η υπεγερμένη έτσι λευκάζουσα ή κυτρινοπή αλλίωση σχετίζεται με την προϊούσα ηλικία και είναι το αποτέλεσμα μιας περιβαλλοντικής ή ηλιακής έκθεσης για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή οι περιβαλλοντικοί παράγοντες φαίνεται ότι καθορίζουν, είναι καθοριστικοί στην ανάπτυξη του πτερυγίου. Και φυσικά υπάρχει εδώ πέρα μια ανομαλία που αφορά και τον επιπεφικότα που προκαλεί η αλλίωση αυτή και εμπλέκεται φυσικά εδώ και οι δακρυϊκοί σχισμοί, οπότε μπορεί να μην μπορούν να παροχετευθούν έτσι τα δάκρυα σωστά και μέσω της εκεί της δακρυϊκής μεμβράνης και να γίνεται έτσι μια ξηρότητα σε θέσεις, καταθέσεις, μια εστιακή ξηρότητα έτσι στην περιοχή αυτή του κερατοειδούς και αυτή η ξηρότητα θα προδιαθέτει σε επιθυλιακή βλάβη και εξέλκωση. Αυτό λοιπόν είναι το πτερύγιο. Το πτερύγιο που είδαμε στην εικόνα μας την δεξιά. Όχι, δεν πρόκειται για νεοπλασία, έτσι είναι μια ανάπτυξη βέβαια, ουσιαστικά πώς να το πούμε έτσι μια αλλίωση έτσι που έχει να κάνει με το κολαγόνο βασικά, έτσι, με την εκφύλιση του κολαγόνου και την ελάστωση. Έτσι. Θα την λέγαμε κανείς μια αλλίωση κατά κάποιο τρόπο συνδετικού ιστού. Συνδετικού ιστού. Υποθέτω με χειρουργικό καθαρισμό, αλλά μην ξεχνάτε ότι ναι, θα μπορούσε να φτάσει, άμα προχωρήσει, θα μπορούσε να δημιουργήσει πρόβλημα και το πτερύγιο στην όραση, αλλά όταν κάνετε την οφθαλμολογία, τότε είναι που θα δείτε ακριβώς τον ενδεικνυόμενο τρόπο της θεραπείας του. Τι σκοτίνιες εδώ στην άκρη, εδώ, τι βλέπουμε εδώ πέρα. Για να δούμε εδώ, παιδιά, τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, έχουμε μία γυναίκα 64 ετών, η οποία είναι υπερμέτροψ. Έχει υπερμετροπία. Υπερμετροπία. Τι είναι υπερμετροπία.
Η υπερμετροπία είναι μια διαθλαστική ανομαλία κατά την οποία όταν ο οφθαλμός είναι σε ηρεμία, μια παράλληλη δέσμη φωτεινών ακτίνων, όταν εισέρχεται στο μάτι, εστιάζεται πού? Πίσω. Πίσω από τον αμφιβληστροειδή. Έτσι. Αυτή είναι λοιπόν η υπερμετροπία. Και σε αυτή τη γυναίκα που έχει την υπερμετροπία, δεν ξέρω σε τι βαθμό αντιρροπείται αυτό, έχει μία χειροτέρευση η όρασή της για αρκετό χρονικό διάστημα, για 4 χρόνια. Έχει γίνει τώρα εξκαφή των κεφαλών του οπτικού νεύρου όταν εξετάζεται ο βυθός του οφθαλμού. Και βλέπουμε εδώ, παιδιά, την εικόνα του οπτικού της πεδίου. Την εικόνα του οπτικού της πεδίου. Να δούμε ποια είναι η διάγνωση, πώς μπορεί η υπερμετροπία να σχετίζεται με την απώλεια της όρασης και τι φάρμακα, έτσι, ποια φαρμακευτική αγωγή μπορεί να δοθεί. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, που βλέπουμε εδώ είναι η λιγότερο συχνή μορφή γλαυκώματος, που είναι έτσι το γλαύκωμα της, το πρωτοπαθές γλαύκωμα της κλειστής γωνίας. Τι συμβαίνει εδώ? Αυξάνει η ενδοφθάλμια πίεση, η πίεση μέσα στο μάτι, και τώρα πώς μπορεί να σχετίζεται η υπερμετροπία με όλα αυτά, έτσι. Η υπερμετροπία πιθανώς προκαλείται, δυνητικός μάλλον προκαλείται, από μια επιμήκυνση του οφθαλμικού βολβού, που δίνει έτσι μια πιο οξία γωνία στην περιοχή, στο όριο του πρόσθυου θαλάμου. Και έτσι αυτό οδηγεί σε μειωμένη επαναρρόφηση του. Τι απορροφάται εκεί πέρα, στην περιοχή του πρόσθυου θαλάμου? Είπαμε στην αρχή που βλέπαμε το μάτι, το υδατοειδές, το υδατοειδές υγρό. Τώρα, θεραπευτικοί παράγοντες, τοπικοί παράγοντες. Τι θα μπορούσε να γίνει εδώ? Θα μπορούσαμε να δώσουμε αγωνιστές υποδοχέων προσταγλανδινών, όπως είναι το λατονοπρόστ. Χρησιμοποιούνται αρκετά συχνά για να προκαλέσουν, έτσι, να αυξήσουν την παροχέτευση του υδατοειδούς υγρού. Επίσης μπορεί να δοθούν παράγοντες που αναστέλουν τους β' αδρενεργικούς υποδοχής, έτσι, τους β' αδρενεργικούς υποδοχής, όπως το τιμολόλ, αναστολής της καρβονικής ανιδράσης, όπως το δορλοζαλαμίδι, και αγωνιστές των α2 αδρενεργικών, όπως είναι η μπριμονιδίνη, που όλοι αυτοί οι παράγοντες, αυτοί που αναφέραμε στο τέλος, δηλαδή η αναστολή των β' αδρενεργικών υποδοχέων, η αναστολή της καρβονικής ανιδράσης και οι αγωνιστές των α2 αδρενεργικών, τι κάνουν? Μειώνουν την παραγωγή του υδατοειδούς υγρού. Έτσι. Και είναι μέσα στις θεραπευτικές επιλογές μας για την αντιμετώπιση του γλαυκώματος, του πρωτοπαθούς γλαυκώματος κλειστής γωνίας. Για να δούμε τώρα εδώ, αυτό το ιστορικό. Εδώ είναι ένας άνδρας 52 ετών που για 3 χρόνια χειροτερεύει η όρασή του και μας περιγράφει ότι όλα μοιάζουν να σκοτεινιάζουν. Μας περιγράφει δηλαδή ότι έτσι όπως βλέπει τα πράγματα να σκοτεινιάζουν. Εδώ βλέπουμε αντικειμενικά τη χαρτογράφηση του οπτικού του πεδίου και φυσικά οι μέθοδοι που θα χρησιμοποιηθούν και τις οποίες θα μάθετε στην οφθαλμολογία είναι η τονομετρία, η γωνιοσκοπία, να δούμε τι αυτές θα δείξουν και να σκεφτούμε μια τέτοια κατάσταση πώς θα μπορούσε να είναι δευτεροπαθής. Πώς θα μπορούσε δηλαδή να είναι κάτι που δευτεροπαθώς προσβάλλεται ο οφθαλμός. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, μου γράφεται ότι εδώ πέρα αν κάναμε την τονομετρία θα βλέπαμε αυξημένη την ενδοφθάλμια πίεση του γλαυκώματος. Η μέθοδος αυτή τι κάνει? Έχει έτσι μια συσκευή
που ρίχνει έτσι μία ποσότητα κατά κάποιο τρόπο αέρα μέσα στο μάτι, και η πιο καλή ας πούμε τέτοια μέθοδος είναι να γίνει με ένα τονόμετρο συντονισμένης επιπέδωσης σαν μελέτη στο πλαίσιο της μελέτης που γίνεται με τη σχισμοειδή λιχνία, για να μπορέσει να φανεί καλύτερα αυτό. Υπάρχει όμως και η γωνιοσκοπία, που είναι έτσι με έναν ανάλογο φακό που ελέγχει, ο φακός βλέπει τη γωνία της πρόστιου θαλάμου και να καθορίζει εάν είναι ανοιχτής γωνίας ή κλειστής γωνίας το γλαύκωμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το γλαύκωμα εδώ πέρα πρέπει να είναι ανοιχτής γωνίας, που αυτό το γλαύκωμα της ανοιχτής γωνίας είναι και η πιο συχνή μορφή γλαυκώματος. Έτσι. Τώρα, να σκεφτούμε λίγο πέρα από το πρωτοπαθές. Πώς θα μπορούσε δευτερογενώς να προκληθεί αυτή η νόσος? Το γλαύκωμα. Εδώ είπαμε ήταν το γλαύκωμα ανοιχτής γωνίας. Δηλαδή, όταν λέμε γλαύκωμα ανοιχτής γωνίας, τι σημαίνει? Ανοιχτή γωνία σημαίνει ότι η γωνία παροχέτευσης του ματιού είναι ανοιχτή, έτσι ώστε το υδατοειδές υγρό να φτάνει στους πόρους παροχέτευσης, που όμως οι πόροι παροχέτευσης μπορεί να έχουν κλείσει και να δημιουργεί το πρόβλημα, έτσι. Να είναι κλειστοί οι πόροι. Και τι θα μπορούσε δευτερογενώς να υπάρχει? Να υπάρχουν παράλληλα, ταυτόχρονα, οφθαλμικά νοσήματα, όπως μια ενδοφθαλμική αιμορραγία, μια ραγοειδίτιδα, μια νεοπλασία, μια μετατόπιση του φακού, έτσι, μια παθολογική παρεκτόπιση, μια παρεκτόπιση του φακού, όλα αυτά θα μπορούσαν να προκαλέσουν δεύτερο γενές γλαύκωμα. Και η φλεγμονή, όπως μας λέτε, πλησίων έτσι της περιοχής εκεί πέρα. Ναι, τα αίτια λέμε του δευτερογενούς γλαυκώματος, έτσι, δηλαδή που υπάρχει μια άλλη οφθαλμική νόσος και κάνει το γλαύκωμα δευτεροπαθός, δευτερογενός. Είναι αιμορραγία μέσα στο μάτι, ραγοειδίτιδα, έτσι, φλεγμονή στο ραγοειδή χιτώνα, ένα νεόπλασμα, μια παρεκτόπιση του φακού, όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να επιπλακούν με δευτερογενές γλαύκωμα. Έτσι. Αυτό λοιπόν ήτανε το γλαύκωμα. Είδαμε της κλειστής γωνίας στην αρχή και γενικά τις αλλοιώσεις από το οπτικό πεδίο. Για να δούμε τώρα εδώ το επόμενό μας περιστατικό. Πάλι βλέπουμε έναν βυθό εδώ, να δούμε τώρα τι έχει. Λοιπόν, εδώ είναι ένας άντρας 44 ετών που έχει σοβαρό πονοκέφαλο για μια μέρα. Έτσι. Από χτες λέει ότι πονούσε σοβαρά έντονα το κεφάλι του. Βλέπουμε ότι είναι πύρετος, έχει πυρετό και έχει αυχενική δισκαμψία. Αυχενική δισκαμψία. Δείτε εδώ πέρα, παιδιά, την εικόνα του βυθού, του οφθαλμού. Και αν κάνουμε έτσι μια μαγνητική τομογραφία του εγκεφάλου, βλέπουμε ότι οι έλικες έχουν επιπεδωθεί, έτσι, και έχουν στένωση ή άβλακες. Για να δούμε τώρα, πρώτα απ' όλα, αυτός ο άρρωστος που είναι εμπύρετος και έχει αυχενική δισκαμψία, έτσι, πάρα πολύ σωστά, το μυαλό μας πηγαίνει ότι έχει μια φλεγμονή στις μήνυγκες, έτσι. Μια μηνυγκίτιδα, λοιπόν, μια μηνυγκίτιδα. Τι τώρα μπορεί να κάνει αυτό? Αυτό το πράγμα έτσι που δημιουργεί έτσι ακαθόριστα όρια, ακαθόριστα όρια, κοιτάξτε λίγο εδώ τα όρια πώς είναι στην περιοχή, ακαθόριστα, θολά θα έλεγε κανείς τα όρια της οπτικής θηλής, του οπτικού δίσκου, της οπτικής θηλής, το ίδιο πράγμα είναι, αυτό το πράγμα εδώ είναι το ίδυμα, έτσι, το ίδυμα της οπτικής θηλής. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό εύρημα, γιατί οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να αυξήσει την ενδοκράνεια πίεση. Θέτε να μου πείτε, καταστάσεις που μπορεί να αυξήσουν την ενδοκράνεια πίεση, να μου αναφέρετε μερικές τέτοιες καταστάσεις. Τι λέτε?
Μάλιστα, θα τα πούμε και αυτά μετά στο νευρικό. Να είναι πρώτα απ' όλα μια μάζα. Έτσι. Πάρα πολύ σωστά. Μια αιμορραγία. Πολύ σωστά. Ή ένα ίδημα. Το ίδημα, το εγκεφαλικό. Έτσι. Όλες λοιπόν αυτές οι καταστάσεις, οι αρκετά ετερογενείς, που μπορεί να αυξήσουν την ενδοκράνια πίεση, κάνουν το ίδημα της οπτικής φυλής. Οπότε, πρέπει να αποσυμφορηθεί, να μειωθεί η ενδοκράνια πίεση, γιατί αλλιώς ο ασθενής τι θα υποστεί, αν δεν μειωθεί η ενδοκράνια πίεση, τι θα υποστεί, πώς το λέμε αυτό το πράγμα, κατά κάποιο τρόπο που ένα τμήμα του εγκεφάλου θα αναγκαστεί να συμπιεστεί λόγω της αυξημένης ενδοκράνιας πίεσης κατά μήκος δομών και να μετατοπιστεί εκτός της φυσιολογικής του θέσης. Πώς το λέμε αυτό? Μπράβο, μπράβο. Α, πολύ σωστά το βρήκατε. Ο εγκολεασμός, ο οποίος μπορεί να αφορά τις αμυγδαλές της παραγκεφαλίδος, το άγκιστρο του υπόκαμπου ή την έλικα του προσαγωγείου. Και για να δω, παιδιά, γιατί έχω μια διαφάνεια, ένα λεπτό να τη βρω, να δούμε τα είδη του εγκολεασμού, γιατί έτσι κι αλλιώς θα κάνουμε, παιδιά, και το μάθημα του νευρικού μετά το μεσημέρι, οπότε ας τα δούμε και λίγο από τώρα να τα ξέρουμε. Εδώ, παιδιά, να δούμε αυτή τη διαφάνεια. Έτσι, τα είδη του εγκολεασμού, βλέπετε, ανάλογα εδώ αριθμημένα, ποια είναι. Ο πλάγιος διασκηνιακός, προσέξτε εδώ, παιδιά. Ο κεντρικός διασκηνιακός, ο υποδρεπανικός, κάτω από το δρέπανο, εδώ στη μέση, χωρίζουν τα ημισφαίρια. Η εγκεφαλοκύλη, δείτε την πώς προβάλλει, από το τρίμα, από ένα τρίμα. Ο ανάστροφος διασκηνιδιακός της παραγκεφαλίδος, δείτε εδώ την παραγκεφαλίδα, και ο αμυγδαλικός. Όλα αυτά λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ σοβαρά σύνδρομα εγκολεασμού. Ωραία, ας ξαναγυρίσουμε όλα, το είδαμε εδώ αυτή τη διαφάνεια, ας ξαναγυρίσουμε όμως τώρα, παιδιά, εδώ πέρα στην εικόνα μας. Εδώ που είχαμε το ίδημα της οπτικής φυλής, γιατί σε αυτή την περίπτωση, τι λέτε, θα κάναμε παρακέντηση οσφιονοτιαία, θα είχε ένδειξη να γίνει η παρακέντηση η οσφιονοτιαία. Τι λέτε, παιδιά, όταν είναι αυξημένη η ενδοκρανιακή πίεση, η παρακέντηση μπορεί να προκαλέσει οξία πίεση που θα οδηγήσει σε μετατόπιση προς τα κάτω τον εγκέφαλο, έτσι. Άρα, επειδή θα μπορούσε αυτό το πράγμα να πυροδοτήσει τον εγκολιασμό, αποφεύγεται η οσφιονοτιαία παρακέντηση. Εξάλλου εδώ πέρα είχαμε τα συμπτώματα της μηνυγκίτιδας. Ήδη μου τα είπατε, έτσι. Ποια συμπτώματα ήταν αυτά? Ο πυρετός, η αυγενική δυσκαμψία, άρα κατά πάσα πιθανότητα η λίμωξη, προφανώς μηνυγκίτιδα. Τι είχε προκαλέσει η λίμωξη και είδαμε εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση το ίδημα της οπτικής θηλής? Τι λέτε να έκανε η λίμωξη μηνυγκίτιδα στον εγκέφαλο και είδαμε εμείς την οπτική θηλή έτσι εδώ, με αυτά τα ακαθόριστα θολά όρια? Τι λέτε να προκάλεσε? Για θυμηθείτε τα αίτια που είπαμε ότι μπορεί να αυξήσουν την ενδοκράνια πίεση. Τι από όλα ταιριάζει με μια μηνυγκίτιδα? Τα θυμάστε τα αίτια που είπαμε? Είπαμε μια αιμορραγία, ένα όγκος, έτσι, μια χωροκατακτητική εξεργασία. Τι άλλο όμως είπαμε ότι μπορεί να προκαλέσει το ίδημα της οπτικής θηλής? Τι άλλο είδαμε, παιδιά? Το θυμάστε το άλλο που είδαμε, που θα μπορούσε να σχετίζεται έτσι με μια λίμωξη, μια μηνυγκίτιδα και μια φλεγμονή? Για να σκεφτείτε τα σημεία της φλεγμονής, τι είναι αυτό που θα μπορούσε να κάνει τον εγκέφαλο, στον εγκέφαλο, και να αυξήσει έτσι
την πίεση, την ενδοκράνεια και να έχουμε εμείς το είδημα της οπτικής θηλής. Μια φλεγμονή από ποια σημεία χαρακτηρίζεται? Για σκεφτείτε, εν προκειμένου είπαμε μηνυγκίτιδα. Τι λέτε, παιδιά? Για να δω, μήπως μου απαντάτε και εγώ δεν το βλέπω. Ναι, όχι να κλείσει αγγείο, όχι, δεν είναι όγκος αυτός, δεν είναι όγκος. Είναι λίμωξη, λίμωξη. Η ισχυμία δεν είναι κάτι. Το αγγείο μπορεί να αυξήσει την ενδοκράνια πίεση, άμα σπάσει. Έτσι, να γίνει μια αιμορραγία. Τι είναι αυτό? Για σκεφτείτε τα σημεία της φλεγμονής. Έτσι, μια φλεγμονή, όπως πολύ σωστά μου λες, δεν κάνει αυξημένη αγγειακή διαπερατότητα. Μάλιστα. Άρα τι δημιουργείται στην περιοχή του εγκεφάλου? Τι δημιουργείται? Εγκεφαλικό. Είδημα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο, μας είπε εδώ ο φίλος μας εδώ, υποψήφιος νευροχειρουργός. Να δούμε τώρα. Το είδημα, λοιπόν, έτσι, διάχυτο εγκεφαλικό είδημα υποδηλώνεται λόγω της λίμωξης της, προφανώς της μηνυγκίτιδος. Έτσι, είπαμε, λοιπόν, ότι ο εγκολεασμός είναι το τμήμα, όταν ένα τμήμα του εγκεφάλου συμπιέζεται κατά μήκος δομών και μετατοπίζεται εκτός της φυσιολογικής του θέσης, όπως είναι στα σημεία που σας έδειξα. Εδώ, λοιπόν, είχαμε μια μηνυγκίτιδα η οποία έκανε διάχυτο εγκεφαλικό είδημα και το είδαμε εμείς σαν αυτήν εδώ την αλλίωση, την αλλοιωμένη, το είδημα της οπτικής θηλής. Πονοκέφαλος δυνατός, πυρετός, αυγενική δισκαμψία και αυτή η εικόνα στο βυθό του ματιού κατά την οφθαλμοσκόπηση. Και να περάσουμε και στην επόμενη μας εικόνα και τελευταίο περιστατικό για το μάτι που μελετάμε. Είναι μια γυναίκα 75 ετών που για 5 χρόνια αρχίζει να επιδεινώνεται μια δυσκολία στην όρασή της. Αυξάνει η απώλεια της οράσεώς της. Μελετάμε τον βυθό του ματιού με την οφθαλμοσκόπηση και βλέπουμε έτσι διακριτές κιτρινίζουσες εναποθέσεις στην μεμβράνη του μπρούχ. Στη μεμβράνη του μπρούχ. Να θυμηθούμε από την ιστολογία μας. Τι είναι αυτή η μεμβράνη του μπρούχ? Λέω, μπας και το θυμάται κανείς εδώ πέρα που έχει μελετήσει τόσο καλά την ιστολογία. Τι λέτε? Μάλιστα. Είναι το εσωτερικό στρώμα του χωριοειδούς, όπως πολύ σωστά μου είπες, συνάδελφε, που τον διαχωρίζει από τον αμφιβληστροειδή. Και μέσω αυτής της μεμβράνης διακινούνται οι θρεπτικές ουσίες προς τον αμφιβληστροειδή. Εντάξει, η μεμβράνη του μπρούχ, λοιπόν, είναι αυτή. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Βλέπουμε αυτές τις διακριτές κιτρινίζουσες εναποθέσεις στη μεμβράνη του μπρούχ και βλέπουμε έτσι και μία γεωγραφικά κατανεμόμενη ατροφία στο μελαχρωστικό επιθήλιο, το μελάχρον επιθήλιο του αμφιβληστροειδούς. Και φυσικά, αν θέλουμε να δούμε την ελαττωματική όραση, τη βλέπουμε εδώ σε αυτό το πλέγμα που την παριστάνει, έτσι, το πλέγμα του Άμσλερ. Κοιτάξτε εδώ πέρα, παιδιά. Να δούμε, λοιπόν, ποια είναι η διάγνωση. Να ονομάσουμε αυτές τις εναποθέσεις στη μεμβράνη του μπρούχ και ποιες μικροσκοπικές αλλαγές θα αναμένονται στο συγκεκριμένο. Λοιπόν, εδώ προφανώς είναι μια κατάσταση που σχετίζεται με την ηλικία, είναι υπερήλυξη ασθενής. Είναι, μήπως την ξέρουμε ποια είναι αυτή η κατάσταση? Σποραδικά μου την είχατε αναφέρει έτσι και προηγουμένως. Είναι η, πολύ ωραία, η εκφύλιση της οχράς κυλίδος. Η κοιλίδα, έτσι, η κοιλίδα αυτή έχει την μέγιστη πυκνότητα, ας πούμε, των φωτοϋποδοχέων. Έτσι, είναι η πιο ευαίσθητη περιοχή της οπτικής οξύτητας με την μέγιστη πυκνότητα φωτοϋποδοχέων, γι' αυτό και προσβάλλεται πρώτη στον αμφιβληστροειδή. Και έτσι το πλέγμα αυτό που είδαμε του Άμσλερ αποκαλύπτει ότι είναι διαταραγμένη η όραση ή κεντρική, έτσι, το κέντρο του οπτικού πεδίου. Και υπάρχει η ατροφική μορφή της ηλικιακά σχετιζόμενης εκφυλήσεως της οχράς κυλίδος,
η οποία σχετίζεται με εναποθέσεις λιποπρωτεϊνών. Τώρα, τι γίνεται? Μπορεί να γίνει αγκιογένεση από τις μεμβράνες εκεί, τις χωριοειδικές, να γίνουν νεοαγγεία δηλαδή, και αυτά τα νεοαγγεία, σαν νεοαγγεία, θα είναι έτσι ασυνεχή, θα έχουν μια τάση προς διαρροή και μπορεί να διεισδύσουν διαμέσου της μεμβράνης του μπρούχ, κάτω δηλαδή, να πάνε στο μελάχρον επιθήλιο, έτσι, και φυσικά αυτά έτσι η ενδογενής του στάση για διαρροή να προκαλέσει χαρακτηριστικά εξιδρώματα. Εξιδρώματα που συνδέονται με την εκφύλιση της οχράς κυλίδος. Έτσι. Είδαμε λοιπόν την ηλικιακή εκφύλιση της οχράς κυλίδος δεξιά, ενώ στην αριστερή εικόνα είδαμε το ίδημα της οπτικής φυλής. Λοιπόν, είμαι στη διάθεσή σας, αν θέλετε, να πάρει κάποιος το λόγο, να κάνει κάποια ερώτηση και μετά θα συνεχίσετε εσείς στο μάθημά σας και μετά θα έχουμε πάλι μαζί τη συνάντησή μας σε μία ώρα για να ξεκινήσουμε για το κεντρικό νευρικό σύστημα. Η απόθεση των λιποπρωτεϊνών που γίνονται σε αυτή την περίπτωση είναι ένα εκφυλιστικό φαινόμενο. Δεν ξέρω κατά πόσον μπορεί να συνδυάζεται με υπερχοληστερολεμία, αλλά είναι ένα φαινόμενο που απαντά στην εκφύλιση της οχράς κυλίδας, αλλά στην περίπτωση, έτσι, στην περίπτωση που η εκφύλιση αυτή είναι ατροφική. Ατροφική, έτσι. Στην πρώτη περίπτωση καταράκτη. Γιατί το λευκό μέρος του βολβού του ασθενούς φαίνεται ανάγκιο και με οχρά στήματα. Για να δούμε την περίπτωση του καταράκτη. Πρέπει να πάμε πίσω. Ένα λεπτό, παιδιά, να δούμε τον καταράκτη. Να μου ρωτήσετε πάνω την εικόνα που θέλετε. Λοιπόν, εδώ είναι ο καταράκτης. Πάρε, συνάδελφε. Όχι, δεν νομίζω νεκροτομικό, γιατί δεν νομίζω να είναι νεκροτομικό παρασκεύασμα αυτό. Καταράκτης στον ζώντα ασθενή είναι που αδιαγνώσκεται και αντιμετωπίζεται. Τι μου λέτε, παιδιά? Έλα, παιδί μου, σ' ακούω, πες μου ό,τι θέλεις. Εγώ ρώτησα, απλά στο αριστερό παρασκεύασμα φαίνεται... Εδώ, καταράκτης. Μάλιστα, ναι. Πολύ ωραία. Τι με ρωτάς, τι είναι αυτά? Αυτά και γιατί δεν φαίνονται αγγεία. Γιατί δεν φαίνονται καθόλου αγγεία μέσα στο... Κοίταξε, λογικά, ίσως να είναι κάτι, βλέπω εδώ πέρα, παιδί μου, κάπως τα βλέπω ακαθόριστα αυτά. Μήπως είναι τίποτα μικροαιμορραγίες εδώ στην περιοχή που προβάλλουν εδώ στο σκληρό χιτώνα, στον επιφυκότα, Πάντως, αυτό που μας απασχολεί εμάς είναι τούτο. Εντάξει? Ναι, το απλά είδα και το γύρο. Ναι, ναι, ναι. Όταν το καλό σκέφτεσαι να κάνεις οφθαλμολογία, πολύ καλή επιλογή είναι. Αν μας αρέσει. Άμα φτιάχνει και το χέρι του. Καλά, είναι νωρίς ακόμα. Εδώ. Άλλο που θέλετε να με... Να είσαι καλά. Άλλο που θέλετε να με ρωτήσετε? Έχω ανοίξει τώρα, μπορείτε να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Ωραία. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, παιδιά, να ανανεώσουμε τώρα τη συνάντησή μας σε μια ώρα που θα μιλήσουμε για το νευρικό. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά προς το παρόν.